Κοιτάξτε τους! Δεν τον έχω ξαναδεί να μάχεται με τόση δύναμη. Θα αποδυναμωθεί γρήγορα νομίζω. Κρατήσου, φίλε μου! Νίκησέ τον! Μάχη είναι σκληρή, όμως πάντα νικάει ο πιο δυνατός. Εμένα μου φαίνεται ότι θα παλεύουν μέχρι το τέλος του χρόνου οι δυο τους. Τι δύναμη είναι αυτή! Αυτός ο νεαρός που φαίνεται σαν οδοστρωτήρας! Δεν σου θυμίζει κάποιον που είχαμε στα μέρη μας? Έχεις δίκιο, αυτό συνάρτημα με καλά, αυτός ονομάζεται Σοκόκου. Τον μισώ αυτόν τον άνθρωπο! Πώς τολμά να καταστρέψει το όλο που είχαμε να κάνουμε δικό μας ολόκληρο το σύμπαν! Θέλω να χάσει αυτή τη μάχη με κάθε τίμημα! Κι εγώ ακριβώς αυτό ελπίζω, όμως θα ήθελα πολύ να βρίσκομαι στη θέση αυτού που θα τον κατατροπώσει.